Σήμερα το φαγητό μας για το bodybuilding είναι φακί. Είναι ένα πολύ ωραίο φαγητό, το οποίο μας εξασφαλίζει τις πρωτεΐνες που θέλουμε, καθώς και το σίδηρο, αλλά και τις φυτικές ίνες. Είναι άλιπο φαγητό και το μόνο πρόβλημα που έχει είναι ότι ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με το ψωμί, άρα εκεί πρέπει να προσέξουμε να μην ξεφύγουμε στο ψωμί. Κατά τα άλλα είναι μια εξαιρετική τροφή για το bodybuilding. Θα έλεγα ότι δεν είναι ένα πιάτο το οποίο θα το προτιμήσουμε για το pre-workout γεύμα, όπου μπορεί να προτιμήσουμε όμως αρακά με ρύζι, αλλά φακί με ρύζι δεν το βλέπω συνήθως. Είναι αυτές εδώ οι φακές, είναι πάρα πολύ καλές, 10 στα 10 και πολύ οικονομικές τις είχαμε πάρει, είναι από το Discount Markt. Θα τις συνδύαζα τις φακές με μπιφτέκια, θα τις συνδύαζα με τυρί για να μπορέσω να αυξήσω τις πρωτεΐνες του γεύματος. Υπολογίστε ότι για να πάρουμε τις πρωτεΐνες μόνο από τις φακές θέλουμε οπωσδήποτε ένα γεμάτο φλιτζάνι και αυτό μπορεί να μην φτάσει κιόλας, μπορεί να χρειαστεί 1,5 φλιτζάνι ανάλογα με το τι μάζα έχουμε. Ένα φλιτζάνι γύρω στα 15 γραμμάρια πρωτεΐνης, ένα μεγάλο φλιτζάνι είναι γύρω στα 15 γραμμάρια πρωτεΐνης. Να πούμε ότι η φακή δεν κάνει ούτε για post-workout επειδή έχει αρκετές φυτικές ίνες, γιατί και στο post-workout θέλουμε να έχουμε γρήγορη απορρόφηση της πρωτεΐνης. Είναι ένα φαγητό που μπορούμε να το φάμε σε όποια ώρα της ημέρας θέλουμε, ακριβώς επειδή δεν περιλαμβάνει λίπος, αλλά δεν κάνει ούτε για pre-workout ούτε για post-workout. Είναι όμως ένα εξαιρετικό φαγητό για το bodybuilding και να πούμε κάτι, ότι η μάρκα είναι αυτό, η διαλεκτή σοδιά από το Discount Markt. Είναι καλές φακές, τις πήραμε οικονομικά και είναι μια χαρά φακές και θα τις ξαναπάρουμε. 10 στα 10 θα έλεγα.